Καλωσορίζουμε και τους υπόλοιπους όσους έχουν συνδεθεί μαζί μας αυτή τη στιγμή. Χαιρόμαστε που σας έχουμε εδώ. Θα αρχίσουμε έτσι κάπως εισαγωγικά για να δώσουμε μια ενημέρωση γενικότερα για το πολιτιστικό εργαστήρι ως οργανισμός. Ακολούθως θα δούμε λίγο περισσότερο κινηματογράφους στο πολιτιστικό εργαστήρι και γιατί αυτό το συνέδριο. Θα ξεκινήσω τώρα εγώ έτσι κάνοντας μια αναφορά στο πολιτιστικό εργαστήρι. Το πολιτιστικό εργαστήρι είναι ένας οργανισμός ο οποίος ξεκίνησε το 1999 εδώ στην περιοχή των Αγίων Ομολογητών. Αρχικός στόχος ήταν η μετάδοση παραδοσιακού χορού. Το να μοιραστούμε αυτά που γνωρίζαμε μέσα από κάποιες καταγραφές, κάποιες έρευνες, τέλος πάντων, όσον αφορά τον παραδοσιακό χορό, με άτομα τα οποία ενδιαφέρονταν. Τα οποία αρχικά ήταν παιδιά, ενήλικες, σταδιακά εξελίχθηκαν αυτό σε κάποιες ομάδες οι οποίες συναντιόνταν κάθε εβδομάδα. Ακολούθησε παραδοσιακή μουσική, θέατρο, ομάδα κινηματογράφου, με άτομα τα οποία ασχολούνταν με τον κινηματογράφο, στα πλαίσια του πολιτιστικού εργαστηρίου. Και από το 2010 εδρεύουμε σε ένα αρχοντικό, το αρχοντικό ερωτιακό στις Αγίους Ομολογητές, όπου γίνονται και οι δραστηριότητες και οι εκδηλώσεις του πολιτιστικού εργαστηρίου. Αν επισκεφτείτε την ιστοσελίδα του πολιτιστικού εργαστηρίου, θα δείτε αρκετές από τις δραστηριότητες μας, από όπου μπορεί να ενημερωθείτε κιόλας για το τι ακριβώς κάνει το πολιτιστικό εργαστήρι στα πλαίσια των δικών του δραστηριοτήτων. Είναι ένας οργανισμός ο οποίος, σας μοιράζω τώρα την οθόνη, ο οποίος ασχολείται με αρκετά αντικείμενα, πάντα έχοντας υπόψη και τις ανάγκες του κοινού ή των ατόμων που εμπλέκονται με το πολιτιστικό εργαστήρι. Όπως σας έχω πει, το κύριο αντικείμενο είναι ο παραδοσιακός χορός, αλλά πηγαίνοντας και στην ιστοσελίδα, αν δούμε τις δραστηριότητες του εργαστηρίου, θα μπορέσουμε να πάρουμε μια εικόνα για περισσότερα. Εβδομαδιαίως υπάρχουν οι ομάδες του παραδοσιακού χορού, για ενήλικες και για παιδιά. Λειτουργούν εκπαιδευτικά προγράμματα στο πολιτιστικό εργαστήρι που αφορούν παιδιά κυρίως σχολικής ηλικίας ή στον χώρο του αρχοντικού. Εδώ και κάποια χρόνια τρέχει ένα πρόγραμμα για τον λαϊκό πολιτισμό, στο οποίο φιλοξενούνται παιδιά και μπορούν να συμμετάσχουν. Εκπαιδευτικά ευρωπαϊκά προγράμματα, τα οποία αφορούν και σε χορό, αλλά και σε άλλους τομείς, μουσική, θέατρο, προσφέροντας και στους νέους της Κύπρου, αλλά και από το εξωτερικό, εμπειρίες με εκπαιδεύσεις, ανταλλαγές και αρκετά άλλες δημιουργικές θεματικές. Ένα μεγάλο κομμάτι της δουλειάς του πολιτιστικού εργαστηρίου είναι και η εμπλοκή σε ευρωπαϊκά προγράμματα εθελοντισμού. Φιλοξενία εθελοντών στην Κύπρο, αλλά και αποστολή εθελοντών από την Κύπρο στο εξωτερικό. Τα τελευταία χρόνια έχουμε φιλοξενήσει πέραν των 200 εθελοντών εντός Κύπρου, οι οποίοι ασχολούνται με προγράμματα τα οποία αφορούν στα σχολεία, περιβαλλοντικά προγράμματα και άλλα εκπαιδευτικά προγράμματα. Οι πληροφορίες αυτές υπάρχουν στο σελίδα και θα μπορείτε να τις παρακολουθήσετε αν θέλετε. Και το επόμενο κομμάτι είναι ο κινηματογράφος. Έτσι, μια πολύ σύντομη αναφορά πριν δώσω το λόγο στο Δώρο, ο οποίος θα μιλήσει έτσι λίγο πιο συγκεκριμένα για το θέμα τούτο. Ο κινηματογράφος ως αντικείμενο ξεκίνησε εδώ και αρκετά χρόνια στο πολιτιστικό εργαστήρι, κυρίως σε συνεργασία με άτομα τα οποία ενδιαφέρονταν για τον κινηματογράφο και κυρίως στη δημιουργία δυνατότητας προβολών. Και αυτό ήταν το αρχικό μας στάδιο. Το πολιτιστικό εργαστήρι έχει ως κύριο σκοπό τη μετάδοση. Μετάδοση γνώσεων, μετάδοση στάσεων, μετάδοση της δυνατότητας να μπορεί κάποιος να δημιουργήσει, να μπορεί να εμπλακεί στον πολιτισμό και να προσφέρει. Έτσι και με τον κινηματογράφο, ξεκινώντας αρχικά από τη δυνατότητα απλά προβολών, συμμετοχή σε αυτά,
δεν θα μπορούσαμε να μείνουμε μακριά από το θέμα εκπαίδευσης στον κινηματογράφο ή πώς εμπλέκεται ο κινηματογράφος στην εκπαίδευση και αντίστοιχα. Τα τελευταία χρόνια, με την βοήθεια και στήριξη του Δώρου, έχουμε κατευθυνθεί προς αυτόν τον τομέα έτσι, με αρκετά βήματα. Και η θέληση μας και η προσπάθεια μας είναι γενικότερα ως πολιτιστικό εργαστήρι να αποτελέσουμε έναν κόμβο ο οποίος θα μπορέσει να δώσει την ευκαιρία σε άτομα τα οποία ενδιαφέρονται για το αντικείμενο να παρακολουθήσουν, να εμπλακούν, να μάθουν και ίσως στο επόμενο στάδιο να έρθουν και ήδη να δημιουργήσουν εντός κάτω από τα πλαίσια του πολιτιστικού εργαστηρίου σε αυτό το αντικείμενο, σε αυτό το τομέα. Περισσότερα για το εργαστήρι μπορείτε να βρείτε στην ιστοσελίδα. Αν θέλετε μπορείτε να εγγραφείτε κιόλας στον κατάλογο αποστολών, οπότε από εκεί μπορείτε να λάβετε πληροφόρηση για τις δραστηριότητες μας που γίνονται μέσα στον χρόνο. Δύσκολη χρονιά η περσινή και φετινή, αυτό είναι αλήθεια. Αλλά είμαστε ακόμη εδώ και ελπίζουμε να μπορέσουμε να είμαστε και τα επόμενα χρόνια. Πάντα με τη βοήθεια και τη συμπαράσταση του κόσμου. Επαναλαμβάνω έτσι πολύ σύντομα για όσους έχουν μπει τώρα ή πριν λίγο στη δική μας παρέα, ότι κάποιες τεχνικές οδηγίες οι οποίες έχουμε δώσει βρίσκονται στο chat, σε ένα PDF έγγραφο, όπου ανοίγοντας τον μπορείτε να βρείτε συνδέσμους για την εγγραφή, αλλά και την ανάκτηση σχολείων ή ερωτήματων τα οποία θα θέλατε να μοιραστείτε μαζί μας. Ελπίζω να ήμουν σύντομος και κατατοπιστικός για το αντικείμενο τούτο. Θα ήθελα να προσκαλέσω τώρα τον Δώρο τον Δημητρίου, ο οποίος θα μας ξαναγήσει σε βάθος σε αυτό το αντικείμενο που λέμε κινηματογράφος και παιδεία ή κινηματογράφος στα σχολεία. Δώρο. Γεια σας και από μένα. Παναγιώτη, ευχαριστώ. Χαίρομαι που βλέπω αρκετό κόσμο σήμερα εδώ μαζί μας. Είμαστε χαρούμενοι που καταφέρνουμε μέσα σε αυτές τις συνθήκες, όπως είπε ο Παναγιώτης, να κάνουμε κάτι. Ελπίζουμε να δώσουμε κάποια στοιχεία, κάποιον έναυσμα, πληροφορίες, να αρχίσουμε έτσι να μοιραζόμαστε πράγματα μαζί σας. Βέβαια βλέπω στην οθόνη μου και κόσμο με τον οποίο ήδη συνεργαζόμαστε, έχουμε συνεργαστεί και χαίρομαι και για αυτό. Καλώς ορίσατε και από μένα. Εγώ νομίζω θα αρχίσω να κάνω share την οθόνη μου για να σας ενημερώσω και με το οπτικό. Λοιπόν, είμαι ο Δώρος ο Δημητρίου, είμαι ιστορικός κινηματογράφου. Ασχολούμαι επίσης αρκετά με τη διοργάνωση πολιτιστικών εκδηλώσεων, αρκετών ειδών θα έλεγα. Αλλά το κύριο μου θέμα είναι ο κινηματογράφος, η διάδοση του. Κάνω κάποιες σειρές παρουσιάσεων ανά την Κύπρο, ενημερώνοντας το κοινό για τη σημασία του κινηματογράφου και μέσα στις πιο σημαντικές μου συνεργασίες είναι αυτή με το πολιτιστικό εργαστήριο Αγίων Ομολογητών. Η
κινηματογραφικές δράσεις εδώ στο πολιτιστικό εργαστήρι λέγονται κινηματογραφικές Τετάρτες. Γίνονται με τη στήριξη και τη συνεργασία των πολιτιστικών υπηρεσιών του Υπουργείου Παιδείας, Πολιτισμού, Αθλητισμού και Νεολαίας και είναι με δική τους παρότρινση που δίνουμε περισσότερο βάρος τα τελευταία χρόνια, όλο και περισσότερο βάρος και σημασία σε αυτό που λέμε κινηματογραφική παιδεία. Σε αυτή τη μικρή ενημέρωση θα σας μιλήσω και για το ΣΥΦΕΖ, το Διεθνές Κέντρο Κινηματογράφου για Παιδιά και Νέους. Επίσης θα πούμε και λίγα πράγματα για τη δομή και το πρόγραμμα του συνεδρίου και επίσης λίγα πράγματα για την σημαντικότητα της κινηματογραφικής παιδείας. Όπως είπε και ο Παναγιώτης, ο κινηματογράφος ενδιέφερε το εργαστήρι από τότε που αυτό δημιουργήθηκε. Γίνονταν κυρίως προβολές και αφιερώματα από τα πρώτα χρόνια της ζωής του εργαστηρίου. Το εργαστήρι έκλεισε πέρσι 20 χρόνια ζωής. Και από το 2014, με τη δική μου παρουσία, αρχίσαμε να κάνουμε πιο συχνές δραστηριότητες και πιο πολύμορφες. Διοργανώσαμε, εκτός από τις προβολές των ταινιών, κάποιες σειρές μαθημάτων για την ιστορία του σινεμά, αφιερώματα, διαλέξεις και συζητήσεις. Όλα αυτά άρχισαν να αναπτύσσονται. Μια ωραία ιδιαιτερότητα που έχει το εργαστήρι είναι ότι χάρη στον κόσμο που βρίσκεται εκεί, μπορούν να ευδοκιμήσουν ιδέες στο πολιτιστικό εργαστήριο Αγίων Ομολογητών. Μια από αυτές τις ιδέες ήταν και η ενδυνάμωση του κινηματογραφικού εργαστηρίου και έτσι από το 2017 με την πολύ σημαντική στήριξη των πολιτιστικών υπηρεσιών του Υπουργείου Παιδείας τέθηκαν σε ένα ενιαίο πλαίσιο όλες οι κινηματογραφικές μας εκδηλώσεις και πλέον φέρουν το γενικό τίτλο «Κινηματογραφικές Τετάρτες», αφού η τακτική μας μέρα για προβολές είναι η Τετάρτη. Στόχοι μας είναι η προώθηση του καλού, σύγχρονου αλλά και του κλασσικού κινηματογράφου στο ευρύ κοινό, η επιμόρφωση ενηλίκων και παιδιών σχετικά με το σινεμά και η δημιουργία ενός κινηματογραφικού κόμβου στο κέντρο της πόλης. Νομίζω αρκετοί από εσάς ξέρετε πού βρίσκονται οι Αγίοι Ομολογητές, πού βρίσκεται και το εργαστήρι. Αν όχι, κοπιάστε. Είναι ένας πολύ ωραίος χώρος, με το καλό να ανοίξουν τα πράγματα και να βρεθούμε και από κοντά. Όσοι δεν βρίσκεστε εκτός Κύπρου, επίσης θα χαρούμε να σας δούμε εδώ. Με φόντο τις προβολές, όπως έχω πει, αλλά και τις άλλες μας κινηματογραφικές δράσεις που πάντοτε φροντίζουμε να έχουν και έναν επιμορφωτικό χαρακτήρα, συναντώνται και μιλούν και μαθαίνουν για το σινεμά και τα θέματα που θίγονται στις ταινίες όλων των ηλικιών φίλοι του εργαστηρίου, αλλά και του σινεμά, επαγγελματίες του χώρου, εκπρόσωποι ξένων πρεσβειών και πολιτιστικών φορέων και φυσικά οι εθελοντές μας από τις διάφορες ευρωπαϊκές χώρες που επίσης σας έχει προαναφέρει ο Παναγιώτης. Έχουμε κάνει πάρα πολλές προβολές, αφιερώματα, συναντήσεις, διαλέξεις, συνεργασίες. Κάτι που επίσης δίνουμε έτσι ιδιαίτερη σημασία είναι η κυπριακή κινηματογραφική δημιουργία. Πάντα έχουμε στις προτεραιότητες μας την προβολή δουλειάς από την Κύπρο. Ο κυπριακός κινηματογράφος έχει διαχρονικά μια σταθερή θέση στα προγράμματα μας. Επιδιώκουμε ταυτόχρονα να φιλοξενούμε Κύπριους δημιουργούς, είτε για να μας παρουσιάζουν δική τους δουλειά, είτε για να μας μιλούν για σημαντικές ταινίες και θέματα που απασχολούν
το σινεμά γενικότερα. Έχουμε διοργανώσει πάνω από 100 προβολές ταινιών μεγάλου και μικρού μήκους, animation και ντοκιμαντέρ. Στην κεντρική εικόνα βλέπουμε την αφίσα του μεγάλου προγράμματος που κάναμε το 2018. Γιορτάσαμε σε συνεργασία με την Σουηδική Πρεσβεία εδώ στην Κύπρο τα 100 χρόνια από τη γέννηση του μεγάλου σκηνοθέτη Ίγμαρ Μπέργκμαν. Ήταν μια σημαντική στιγμή για το εργαστήρι και το κινηματογραφικό του τμήμα. Ενώ φιλοξενούμε επίσης και φίλους σκηνοθέτες από την Αθήνα, όπως ο Τάκης ο Μπαρδάκος. Στα δεξιά βλέπουμε τις αφίσες των 2 ντοκιμαντέρ του που προβάλαμε εδώ, φιλοξενώντας και τον ίδιο σε αυτές τις προβολές. Ενδεικτικά, οι προβολές μας, η λίστα με τις προβολές μας από το 2017, θα δείτε ταινίες από πολλές και διάφορες χώρες, με πάρα πολλές θεματικές, κλασικές ταινίες από την ιστορία του σινεμά, ντοκιμαντέρ, στα οποία θίγονται σημαντικά κοινωνικά και άλλα θέματα. Αυτές εδώ είναι οι προβολές που καταφέραμε να διοργανώσουμε φέτος. Αρκετές, οι πρώτες μάλλον ήταν πριν τον κορονοϊό, μετά με περιορισμένο αριθμό θέσεων και στην αυλή του πολιτιστικού τους καλοκαιρινούς μήνες και το Σεπτέμβρη. Με την έλευση των lockdown καταφέραμε και μεταφερθήκαμε στο διαδικτυακό περιβάλλον. Και έχουμε δείξει και εκεί κάποιες σημαντικές ταινίες. Η τελευταία, αυτή που έκλεισε το πρόγραμμα, ήταν το ντοκιμαντέρ Ολύμπια για την Ολυμπία Δουκάκη του κυπριακής καταγωγής σκηνοθέτη Χάρη Μαυρομιχάλη, τον οποίο είχαμε επίσης σε ζωντανή διαδικτυακή σύνδεση, όπως είχαμε και με τον Δημήτρη τον Τράγκαλο, τον σκηνοθέτη του ντοκιμαντέρ «Όλοι ρεμπέτες του Ντουνιά», που είναι και υποψήφιο για... Χτες ανακοινώθηκε στο τμήμα των ντοκιμαντέρ για τα φετινά βραβεία τα κρατικά στην Ελλάδα. Αυτά είναι και τα σχετικά πόστερ των 2 ταινιών, συν μια σημαντική γαλλική ταινία που διοργανώσαμε σε συνεργασία με το Γαλλικό Ινστιτούτο. Συνεργασίες είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό για μας. Θεώρησα έτσι χρήσιμο να καταγράψω τις πιο σημαντικές μας συνεργασίες. Βλέπουμε εδώ ιδρύματα από την Κύπρο, την Ελλάδα και το Διεθνή Οργανισμό ΣΥΦΕΣ, για το οποίο θα πούμε περισσότερα και πιο μετά. Τώρα, γιατί κινηματογράφος? Πιστεύουμε ότι ο κινηματογράφος είναι ένα εξαιρετικά ενδιαφέρον φαινόμενο που έχει την ιδιότητα να φέρνει κοντά τους ανθρώπους, να μας μιλά με ένα μοναδικό τρόπο για τον κόσμο μας και να μας κάνει να μοιραζόμαστε εμπειρίες, βιώματα, απόψεις και συναισθήματα. Την εποχή που ζούμε, με τον κατακλυσμό από εικόνες, η κινηματογραφική και η οπτικοακουστική παιδεία έχει καταστεί απαραίτητη. Το χρωστούμε στα παιδιά, τους νέους και τους πολίτες της χώρας μας να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να βοηθήσουμε στην ανάπτυξη της παιδείας και της κριτικής σκέψης. Πριν λίγα χρόνια, η κινηματογραφική παιδεία, κάποιες χώρες, αρκετές χώρες, άρχισαν να συνειδητοποιούν ακόμη περισσότερο, διότι προϋπήρχε η έννοια αυτή, αλλά τα τελευταία χρόνια ευτυχώς και με την
πιο έντονη τεχνολογική πρόοδο, η ανάπτυξη που βλέπουμε. Όλοι νομίζω ξέρουμε πόσο χρόνο περνούν τα παιδιά μπροστά από τις οθόνες. Έγινε ακόμα πιο έντονη αυτή η ανάγκη. Και αυτό είναι έτσι ένα έντυπο, μια μελέτη που κυκλοφόρησε από το Βρετανικό Ινστιτούτο Κινηματογράφου με τίτλο «A Framework for Film Education». Για πάνω από 120 χρόνια ο κινηματογράφος έχει εξελιχθεί σε διάφορα είδη, μορφές και πλατφόρμες για να γίνει η κυρίαρχη πολιτιστική μορφή του 21ου αιώνα. Κατά τη διάρκεια αυτού του χρόνου, ο κινηματογράφος έχει αναπτύξει τη δική του γλώσσα, μια που είναι εξαιρετικά πολύπλοκη, περίπλοκη, πάρα πολύ ισχυρή και όπως όλες οι γλώσσες εξακολουθεί να εξελίσσεται. Στους κινηματογράφους, στο διαδίκτυο, στην τηλεόραση, σε γκαλερί τέχνης και μέσα από άλλες πλατφόρμες και τεχνολογίες, οι ταινίες είναι σχεδόν πανταχού παρούσες στη ζωή μας. Όμως, παρά την πανταχού παρουσία του σινεμά, την πολυπλοκότητα και τον πολιτιστικό του πλούτο, την κοινωνική, ιστορική και καλλιτεχνική σημασία του, έχει παραμείνει σχετικά περιθωριακό και υπανάπτυκτο στα περισσότερα ευρωπαϊκά εκπαιδευτικά συστήματα. Βεβαίως, δεν πρέπει να λησμονούμε τη μακρά ιστορία της κινηματογραφικής εκπαίδευσης, ούτε την εμπνευσμένη εργασία πολλών ανθρώπων σε πολλές χώρες σε όλη την Ευρώπη. Αλλά αυτό το έργο έχει ικανοποιήσει την ανάγκη κινηματογραφικής εκπαίδευσης μόνο μερικώς, όταν αναφέρεται το δικαίωμα όλων. Δεν έχει ακόμη υπάρξει επαρκής αναγνώριση της τεράστιας σπουδαιότητας του κινηματογράφου στα εκπαιδευτικά μας συστήματα και πρακτικές και τίποτα λιγότερο δεν θα είναι αρκετό για τα παιδιά και τους νέους της Ευρώπης. Αυτό ήταν κάτι έτσι, που έδωσε ένα σημείο εκκίνησης, αν θέλετε, για να γίνουν πολλά και διάφορα ανάμεσα στις συνεργασίες μας και το πρώτο σημείο επαφής στην Ελλάδα κυρίως για το θέμα της κινηματογραφικής παιδείας για εμάς ήταν το Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης, το οποίο ασχολείται συστηματικά με το θέμα της κινηματογραφικής παιδείας. Λίγα λόγια από το Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης. Με την εικόνα ως κυρίαρχο μέσο επικοινωνίας της εποχής μας, ο εκπαιδευτικός καλείται να αντεπεξέλθει σε ένα απαιτητικό περιβάλλον, όπου οι μαθητές κατακλείζονται καθημερινά από οπτικά μηνύματα, τα οποία συχνά αδυνατούν να αξιολογήσουν ορθά. Συγχρόνως, η αυξανόμενη εξοικείωση των παιδιών με την εικόνα υπαγορεύει τη σύνδεση της διδακτικής ύλης και πρακτικής με παράλληλες πηγές γνώσης και επικοινωνίας. Η μοίηση στον πλούτο της 7ης τέχνης διαμορφώνει όχι μόνο κινηματογραφική παιδεία, αλλά και προσωπική ματιά πάνω στα πράγματα. Συμβάλλει στη διάπλαση αισθητικών κριτηρίων, στην καλλιέργεια της κριτικής ικανότητας και την ανάπτυξη της αντίληψης του μαθητή. Ο κινηματογράφος, ως ένα ανοιχτό παράθυρο στον κόσμο, διευρύνει τους πνευματικούς ορίζοντες του ανθρώπου, φέρνοντας τον σε επαφή με τερόκλητους πολιτισμούς, γλώσσες, ιδέες, εποχές. Ο θεατής καθίσταται περισσότερο δεκτικός στο νέο και το διαφορετικό. Το ταξίδι στον κινηματογράφο είναι ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα που έχει το Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης. Εκεί, τον Ιούνιο του 2018, διοργανώθηκε ένα διεθνές συνέδριο με την παρουσία 60 περίπου συνέδρων από 25 χώρες από όλο τον κόσμο, από την Αμερική και τον Καναδά, τη Βραζιλία, μέχρι ασιατικές χώρες, χώρες της Ευρώπης, της Αφρικής. Και εκεί είχαμε την τύχη να προσκαλεστούμε και κάπου εκεί έγινε και η αρχή έτσι, για ακόμα πιο συγκεκριμένα βήματα στον τομέα της κινηματογραφικής παιδείας. Εκεί γνώρισα και τον Dr. Dragan Milinkovic, ο οποίος θα είναι ο επόμενος μας φιλοξενούμενος.
Επίσης, εκεί γνώρισα και τα δύο άτομα που θα έχουμε, τους δύο φίλους που θα έχουμε μαζί μας αύριο από την Ελλάδα. Τον Παντελή τον Παντέλογλου από το Φεστιβάλ Ολυμπίας και την Ειρήνη την Ανδριοπούλου από το ΕΚΟΜΕ. Είναι δύο παρουσιάσεις από αυτές που θα έχουμε αύριο. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι ήταν μια σημαντική συμμετοχή του πολιτιστικού εργαστηρίου αυτή στο Fest of Fest, το οποίο είναι κάτι που συνεχίζεται. Δυστυχώς οι καταστάσεις με τον κορονοϊό έριξαν λίγο τους ρυθμούς, αλλά σύντομα ελπίζουμε να επανέλθουμε και σε αυτό το κομμάτι. Το Fest of Fest έχει ιδιαίτερη, όπως λέγεται το όνομα, δίνει ιδιαίτερη σημασία στους διοργανωτές των πάρα πολλών φεστιβάλ παιδικού κινηματογράφου, αλλά και αρκετών τμήματων, παιδικών τμήματων άλλων φεστιβάλ κινηματογράφου που υπάρχουν ανά τον κόσμο. Και επιδιώκει ένα συντονισμό, μια ανάπτυξη μέσα από την εργασία ανθρώπων που είναι υπεύθυνοι για αυτά τα φεστιβάλ, ανθρώπων που εμπλέκονται με οργανισμούς που έχουν να κάνουν με κινηματογραφική παιδεία, όπως εμείς, αλλά και άλλων φορέων. Τώρα, επειδή είναι καλά να παίρνουμε και κάποια πράγματα πρακτικά και πολλοί θα ρωτούν τι μπορούμε να κάνουμε. Την πρώτη καραντίνα, πλέον χωρίζουμε το χρόνο μας σε lockdowns, το πρώτο lockdown, το Μάρτι-Απρίλη, ανακοινώθηκε ένα διαδικτυακό μάθημα, course, με τίτλο «Κινηματογραφική παιδεία, ένας οδηγός χρήσης». Film Education, a User's Guide. Αυτό το παρακολούθησα τότε, τον Μάρτιο-Απρίλη, πέρσι, και θεωρώ ότι είναι ένα εξαιρετικό πρώτο βήμα για κάποιον που θέλει να αρχίσει, ιδίως για εκπαιδευτικούς, αλλά και οποιονδήποτε θέλει να αρχίσει να ασχολείται πιο συστηματικά, πιο επισταμένα με την κινηματογραφική παιδεία, αλλά ακόμα και για όποιον θέλει απλά να ενημερωθεί. Το διοργανώνουν 4 εθνικά κέντρα κινηματογράφου με ειδίκευση στο εκπαιδευτικό κομμάτι. Είναι το Βρετανικό Κέντρο το Ινστιτούτο Κινηματογράφου, το Ινστιτούτο Κινηματογράφου της Δανίας, η Γαλλική Ταινιοθήκη και το Vision Kino από τη Γερμανία. Και είναι ένα course που διαρκεί συνολικά 4 εβδομάδες. Φυσικά αυτές μπορούμε να μπορεί ο καθής να τις τρέξει όσο πιο αργά ή όσο γρήγορα μπορεί. Εγώ, επειδή είχα πάρα πολύ χρόνο τότε με το lockdown, νομίζω το τέλειωσα σε 2 εβδομάδες το course αυτό. Το βρήκα και, όπως σας είπα, πολύ ενδιαφέρον. Και ακόμα βρίσκεται online, είναι διαθέσιμο. Είναι στην πλατφόρμα Future Learn. Έτσι κι αλλιώς αυτή την παρουσίαση εγώ θα τη στείλω σε όποιον θέλει ή σε όλους. Θα είναι διαθέσιμη, οπότε θα το βρείτε μπορώ να σας το δώσω εύκολα. Και στον τίτλο είναι και το link. Τι προσφέρει αυτό το course? Προσφέρει μια αντίληψη
Τούτη είναι η κινηματογραφική παιδεία και ανάπτυξη στρατηγικών για τη διδασκαλία τόσο κριτικών όσο και δημιουργικών προσεγγίσεων στο θέμα. Όσοι είναι εκπαιδευτικοί, με αυτές τις στρατηγικές θα μπορούν να βοηθήσουν τους μαθητές τους να κατανοήσουν τα στοιχεία μιας ταινίας, να βιώσουν τη δημιουργία ταινιών και να συνδέσουν τη δική τους δημιουργική εμπειρία με ταινίες που έχουν δει, καθώς και να συνδέσουν ταινίες που έχουν δει με τη δική τους δημιουργική διαδικασία, να αναπτύξουν ένα προσωπικό κριτικό πλαίσιο, να έχουν πρόσβαση σε μια μεγάλη ποικιλία ταινιών, να αναπτύξουν την επίγνωση των κοινωνικών και ιστορικών πλαισίων μιας ταινίας και γενικά να είναι σε θέση να προβληματιστούν σχετικά με τους διαφορετικούς τρόπους εμπειρίας, εξερεύνησης και εκμάθησης του κινηματογράφου. Το συστήνω αυτό το course, διότι εκεί παρουσιάζεται ένα ευρύτερο πλαίσιο της κινηματογραφικής εκπαίδευσης, τόσο από την άποψη της θέσης στα φεστιβάλ, όσο και από τις δυνατότητες που προσφέρουν τα κινηματογραφικά αρχεία. Τέλος, δίνεται το σημαντικό ζήτημα της μέτρησης και της αξιολόγησης. Άρα, αυτό που κάνει είναι ότι μπαίνει σε αρκετό βάθος αυτό το course, αυτή η σειρά παρουσιάσεων μαθημάτων. Λένε στο τέλος οι συγγραφείς του Film Education and Users Guide, παρόλο που καταφέραμε να σας δείξουμε τις μεθοδολογίες από τους συνεργαζόμενους οργανισμούς μας, αξίζει να έχουμε κατά νου ότι υπάρχουν πολλές άλλες προσεγγίσεις στην κινηματογραφική εκπαίδευση. Ελπίζουμε ότι θα συνεχίσετε να διερευνάτε αυτές τις προσεγγίσεις, να εφαρμόζετε ό,τι έχετε μάθει και ό,τι έχουμε συμβάλει κατά κάποιον τρόπο στην ανάπτυξή σας ως εκπαιδευτική στον τομέα της κινηματογραφικής εκπαίδευσης. Αυτό πάλι γιατί το έγραψα αυτό κάτω, είναι για να δούμε επίσης το ότι είναι σημαντικό να έχουμε υπόψη μας ότι υπάρχουν πολλές προσεγγίσεις στην κινηματογραφική παιδεία και η εφαρμογή του αυτών που ξέρει ο κάθε εκπαιδευτικός εναπόκειται και στον ίδιο. Είναι ένα ανοιχτό, αν θέλετε, θέμα. Μέσα στις συνεργασίες μας, όπως έχω προαναφέρει, είναι και το ΣΥΦΕΣ, το Διεθνές Κέντρο Κινηματογράφου για Παιδιά και Νέους, με το οποίο συνεργαστήκαμε για να κάνουμε αυτό το διαδικτυακό συνέδριο, πραγματικότητα, χάρη στις πάρα πολύ ωραίες προσπάθειες του φίλου Dragan Milinkovic, ο οποίος θα παρουσιάσει σε λίγο μετά από μένα και θα σας μιλήσει έτσι ακόμα πιο συγκεκριμένα για θέματα κινηματογράφου και σχολείο, κινηματογράφος και σχολείο. Τι είναι το ΣΥΦΕΣ? Είναι τα αρχικά προέρχονται από τη γαλλική μετάφραση της έννοιας Διεθνές Κέντρο Κινηματογράφου για Παιδιά και Νέους. Μη κερδοσκοπικός οργανισμός που δραστηριοποιείται ως το μοναδικό παγκόσμιο δίκτυο επαγγελματιών οπτικοακουστικών μέσων που εργάζονται για παιδιά και νέους. Ιδρύθηκε καταρχήν τη δεκαετία του 50 από την UNESCO. Τώρα βέβαια δεν ανήκει πλέον στην UNESCO, έχει ένα αυτόνομο δρόμο και πορεία. Ο κύριος στόχος του ΣΥΦΕΣ ήταν να προωθήσει την παραγωγή ταινιών και οπτικοακουστικών μέσων που είναι πολιτισμικά διαφορετικά, καλλιτεχνικά, εκπαιδευτικά, ενημερωτικά και ταυτόχρονα διασκεδαστικά, ειδικά σχεδιασμένα για παιδιά και νέους. Το ΣΥΦΕΣ υποστηρίζει τους εκπαιδευτικούς οργανώνοντας εργαστήρια κινηματογράφου για παιδιά και νέους για να δώσουν στα κορίτσια και τα αγόρια ίσες ευκαιρίες να εκφραστούν μέσω κάμερας, να μάθουν αισθητική κινηματογράφου, λεξιλόγιο, ιστορία και τεχνικές παραγωγής. Μέσω της παραγωγής τέτοιων ταινιών και οπτικοακουστικών μέσων, καθώς και παρέχοντας ομαδική εκπαίδευση για αυτή την ηλικιακή ομάδα, το ΣΥΦΕΣ τους ενθαρρύνει να σέβονται τα δικά τους δικαιώματα και τα δικαιώματα των άλλων,
να σέβονται την πολιτιστική πολυμορφία, να επιδεικνύουν ανοχή σε φιλετικές, γλωσσικές και θρησκευτικές διαφορές. Έτσι αναπτύσσει την κατανόηση μεταξύ των εθνών. Άρα είμαστε εδώ σήμερα ως ένα βήμα στην πορεία και τις δράσεις μας, συνοψίζοντας τώρα, που έχουν να κάνουν με την κινηματογραφική παιδεία. Θα ήταν μεγάλη παράληψη να μην αναφέρω τις πολύ σημαντικές μας συνεργασίες με τα παιδικά εργαστήρια των δικών μας εξαιρετικών φεστιβάλ, του Anima Fest και του Cyprus Film Days. Τα έχουμε διοργανώσει τα προηγούμενα χρόνια, το 18 και το 19. Το 20 δεν τα καταφέραμε λόγω των καταστάσεων. Αλλά αύριο για αυτά τα φεστιβάλ, που είναι έτσι κέντρα κινηματογραφικής εκπαίδευσης για παιδιά, θα έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας τον Γιώργο τον Τσαγκάρη από το Anima Fest και τον Πέτρο τον Χαραλάμπους από το Cyprus Film Days for Children and Youth, τους διευθυντές αυτών των φεστιβάλ, να κάνουν και αυτοί τις δικές τους παρεμβάσεις. Πριν ένα περίπου χρόνο είχαμε προλάβει να κάνουμε στη Λευκοσία, στον χώρο μας, ένα ολοήμερο εργαστήρι για την κινηματογραφική παιδεία με τον Dragan. Όπως είπα, θα κάναμε τα εργαστήρια πλέον τα ενοποιημένα του Anima Fest και του Cyprus Film Days την άνοιξη του 20. Ευελπιστούμε να τα καταφέρουμε να τα κάνουμε την άνοιξη του 21. Και είπαμε, είμαστε εδώ με αυτό το συνέδριο, κομμάτι σημαντικό του οποίου είναι και το πρόγραμμα Film in Schools, που θα δείτε αμέσως μετά. Και σίγουρα είμαστε στον προγραμματισμό και στην πορεία για μελλοντικές δράσεις. Αυτά είναι φωτογραφίες από το περσινή ημερίδα για την κινηματογραφική παιδεία στο βολιστικό εργαστήρι. Τώρα, οι στόχοι αυτού του συνεδρίου, στο συνέδριο λαμβάνουν μέρος με παρουσιάσεις άτομα και εκπρόσωποι φορέων και οργανισμών, οι οποίοι θα απευθύνονται κυρίως στους εκπαιδευτικούς στην Κύπρο και την Ελλάδα για την κινηματογραφική παιδεία, τη σημασία της, τρόπους να ενταχθεί στα σχολεία και άλλα θέματα που τους απασχολούν. Η κινηματογραφική παιδεία, ενταγμένη στα αναλυτικά προγράμματα, στηρίζεται με την προσπάθεια αυτή, δίνοντας την ευκαιρία για πληροφόρηση, εμβάθυνση, προβληματισμό, αλλά και συλλογή προτάσεων για προώθησή της σε εκπαιδευτικές δραστηριότητες. Η συμμετοχή και η συμβολή των εκπαιδευτικών με τη συνδρομή των ομιλητών, ειδικών στις θεματικές τους, ελπίζουμε να βοηθήσει στη δημιουργία μιας πλατφόρμας ανταλλαγής ιδεών, αλλά και συνέχιση των δράσεων προς την κατεύθυνση της ανάπτυξης της κινηματογραφικής παιδείας. Άρα θα θέλαμε και τη δική σας συμβολή στα επόμενα μας βήματα. Έχετε, νομίζω, όλοι δει το πρόγραμμα, η δομή του συνεδρίου. Σήμερα έχουμε αυτά τα εισαγωγικά από τον Παναγιώτη και εμένα. Θα ακολουθήσει το Film in Schools, μέρος πρώτον και δεύτερο. Το πρώτο είναι αμέσως μετά από εμένα και το δεύτερο είναι αύριο το πρωί στις 10 και τα δύο θα τα παρουσιάσει ο Dr. Dragan Milinkovic-Fimon. Και μετά θα μιλήσουμε, άρα μάλλον θα μας μιλήσουν, θα μας παρουσιάσουν ειδικοί. Πρώτα για τα φεστιβάλ, όπως έχω πει, ο Παντελής ο Παντέλογλου από το Φεστιβάλ Ολυμπίας, ο Γιώργος Τσαγκάρης από το Anima Fest Κύπρου, ο Πέτρος Χαραλάμπους από το Cyprus Film Days. Μετά θα ακούσουμε εκπροσώπους
από τις πολιτιστικές υπηρεσίες, η Άντρια Ξενοφόντος, και από το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο Κύπρου, η Άννα Ιτσιάρτα, πολύτιμες συνεργάτηδες, αλλά και ο Κώστας ο Κωνσταντινίδης από το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας. Τέλος, επειδή θέλουμε να διευρύνουμε λίγο τη ματιά μας, θα έχουμε δύο πολύ ενδιαφέρουσες παρουσιάσεις από την Χριστιάνα Βάρδα, την διευθύντρια του Media Award. Οι παρουσιάσεις αυτές είναι για το θέμα γενικότερα της παιδείας στα μέσα, και κλείνουμε με την παρουσίαση από την Ειρήνη Ανδριοπούλου από το ΕΚΟΜΕ. Εννοείται ότι καθ' όλη τη διάρκεια θα έχουμε την δυνατότητα να ακούμε σχόλια, εισηγήσεις και ερωτήσεις από τους συμμετέχοντες, από όλους εσάς. Και στο τέλος θα έχουμε και χρόνο για να βγάλουμε τα συμπεράσματα μας, να ακούσουμε κάποιες ιδέες για μελλοντικές δράσεις, συνεργασίες κλπ. Τα στοιχεία επικοινωνίας μας είναι αυτά εδώ στην οθόνη. Τώρα με την τεχνολογία, με το Facebook, το οποίο χρησιμοποιούμε αρκετά ομολογουμένως, είναι διαθέσιμο και το εργαστήρι και ο Παναγιώτης και εγώ. Είμαστε ανοιχτοί, πρόθυμοι και με μεγάλη χαρά να ακούσουμε όποιον έχει κάτι να μας εισηγηθεί, να μας πει, να μας θυμώσει. Και θέλω να σας ευχαριστήσω. Σήμερα, αφού μιλώ για το Facebook, εντελώς τυχαία, είδα μια ανάρτηση που είχα κάνει πριν 4 χρόνια. Έτσι εντελώς, όπως σας είπα, δεν το περίμενα ούτε εγώ, αλλά σήμερα το πρωί ανοίγοντας το Facebook είδα αυτό. Cinema is the most beautiful thing that people have thought up, the most complex, the best of all. A really great film, everything is in it. All the arts that man has developed in the history of culture come together here. Αυτό το είχε πει η Γερμανίδα γνωστή σκηνοθέτηδα Helma Sanders Brahms. Νομίζω είναι ένας έτσι ωραίος τρόπος να κλείσω την σύντομη μου παρουσίαση. Ελπίζω να μην σας κουρασά. Το είπα και στα αγγλικά, διότι οι επόμενες μας 2 παρουσιάσεις είναι στα αγγλικά από τον Dragan. Δεν γνωρίζει ελληνικά, οπότε θα είναι στα αγγλικά, όπως είπα, το πρόγραμμα Film in Schools. Λίγα λόγια για τον Dragan. Είναι επίτιμος καθηγητής και πρώην αντιπρόεδρος της ΣΥΦΕΣ. Έχει πίσω του μια πολύ μεγάλη πορεία στο χώρο του κινηματογράφου και του θεάτρου. Υπήρξε ο ιδρυτής και διευθυντής της σχολής Independent Children Film School στο Μαυροβούνιο, διευθυντής του Σέρβικου Κέντρου Κινηματογράφου και πρόεδρος της Serbian Association of Film Societies. Ήταν συνιδρυτής και διευθυντής του ΣΙΑ Παρί, του Διεθνούς Κινηματογραφικού Φεστιβάλ των χωρών της Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Είναι πλέον συντονιστής του Συμβουλίου Τέχνης. Διετέλεσε αντιπρόεδρος της ΣΥΦΕΣ από τον Δεκέμβριο του 2017 μέχρι τον Δεκέμβριο του 2020 και είναι ο δημιουργός του Διεθνούς Προγράμματος της ΣΥΦΕΣ Film in Schools, που έχει εγκριθεί από τη Γενική Συνέλευση της ΣΥΦΕΣ στο Πεκίνο το 2014 και ήδη έχει αρχίσει να εφαρμόζεται σε διάφορες χώρες. Είναι το πρόγραμμα που θα δούμε, για το οποίο θα μας μιλήσει τώρα. Είμαστε ως Κύπρος η πρώτη ευρωπαϊκή χώρα στην οποία γίνεται αυτή η παρουσίαση και χαιρόμαστε πάρα πολύ και γι' αυτό και για την συνεργασία μας με τις ΣΥΦΕΣ και με τον Dragan, αλλά και με άλλους
φίλους της ΣΥΦΕΣ. Αυτά από μένα.